Και από την Ελλάδα ξανά στην Κύπρο. Η παράδοση που θέλει τους ετήσιους σκοπευτικούς αγώνες των τεθωρακισμένων ως τη μεγαλύτερη και αρτιότερη σκοπευτική διοργάνωση πέραν των αγώνων της Σκοπευτικής Ομοσπονδίας συνεχίστηκε για 7η χρονιά και όλοι οι σκοπευτές και κυνηγοί που πήραν μέρος έφυγαν με τις καλύτερες εντυπώσεις. Για 7η χρονιά διεξήχθησαν στις 28 Οκτωβρίου στο Ολυμπιακό Σκοπευτήριο στα Λατσά οι ετήσιοι σκοπευτικοί αγώνες τεθωρακισμένων, οι οποίοι φέτος τελούσαν υπό την αιγίδα του Δημάρχου Λατσών και εφέδρου τεθωρακισμένων Παναγιώτη Κυπριανού. Όπως και τα προηγούμενα χρόνια, τα καθαρά έσοδα των αγώνων θα κατατεθούν στο Ταμείο Παθόντων και Δυσπραγούντων Εφέδρων Τεθωρακισμένων, μέσω του οποίου βοηθούνται ορφανές οικογένειες, καθώς και οικογένειες τραυματιών και άλλων απόρων και δυσπραγούντων που υπηρέτησαν στο όπλο των τεθωρακισμένων. Ευχαριστούμε όλους όσους συμμετείχαν και ιδιαίτερα όλους όσους αφιλοκερδώς προσέφεραν τις υπηρεσίες τους για να ολοκληρωθεί αυτός ο αγώνας, ο οποίος όπως και τα προηγούμενα χρόνια ήταν φιλανθρωπικού χαρακτήρα και τα καθαρά έσοδα θα κατατεθούν στο Ταμείο Παθόντων και Δυσπραγούντων Εφέδρων Τεθωρακισμένων. Εκείνο όμως που πραγματικά με ευχαριστεί ιδιαίτερα είναι η πολύπλευρη αλλά και η πολυεπίπεδη δραστηριότητα την οποία αναπτύσσει ο Παγκύπριος Σύνδεσμος Εφέδρων Τεθωρακισμένων. Μια δραστηριότητα η οποία αποσκοπεί στη διατήρηση των σχέσεων μεταξύ των μαυροσκούφιδων αλλά και στην κοινωνική προσφορά. Νικητής στη γενική κατάταξη των αγώνων αναδείχθηκε ο σκοπευτής Χαράλαμπος Μιχαήλ με 48 στα 50, ενώ στην κατάταξη των ομάδων των τεθωρακισμένων μονάδων νικήτρια ήταν η ομάδα κληρωτών της 28ης Επιλαρχίας Θώμα με 109 από τα 150. Στην κατηγορία των κυνηγών πρότευσε ο Χρήστος Καζάζης με 44 στα 50. Στους βετεράνους ο Δημήτρης Λόρδος με 46 στα 50. Στους εφήβους ο Άγγελος Νεοφύτου με 42 στα 50 και στην κατηγορία των γυναικών η Λουίζα Θεοφάνους με 37 στα 50. Στους κληρωτούς τεθωρακισμένους κέρδισε ο Κώστας Κωνσταντίνου της 28ης Επιλαρχίας Θώμα με 42 στα 50 και στα στελέχη των τεθωρακισμένων μονάδων ο Κωνσταντίνος Μεταξάς της ίδιας μονάδας με 44 από τα 50. Ο Ηλίας Ηλία ήταν ο νικητής στον διαγωνισμό Compact με 24 στα 50, ενώ στην ομαδική κατάταξη του Sporting η ομάδα της Σεράνο πρότευσε στην κατηγορία των σκοπευτών, η ομάδα των εφέδρων τεθωρακισμένων στην κατηγορία των κυνηγών και η ομάδα της Τράπεζας Κύπρου στην κατηγορία των τραπεζικών ημικρατικών.